Βλέπουμε και τον Παρδάκο τον Τάσο, μεγάλη φυσικομία και αυτό χαράζει εκεί. Τα παιδιά νομίζω ότι κάνουμε θεέ εδώ πέρα, φωνάζουν στις βλακίες, αλλά εντάξει. Έλα Αποστόλη με την μπάλα τώρα κατεβαίνει, δεν θα φτάσει προφανώς, δεν μπορεί. Όμως, αν γίνεται να έρθει και μια δήλωση τώρα. Αποστόλη, μια δήλωση, αυτό το γκολ είναι εκπληκτικό. Για σένα φίλε. Τρομερό γκολ, περνάει 1-2, πλαστάει στο γάμα. Και τώρα έχουμε ναι, συγκροτούμε όντως που έχουμε αλεξίδες στο τέρμα. Ο τερματοφύλακας έχει απειδήσει παρόλο που είναι και αυτός άραγες, που λέει εντάξει και εγώ του ίδιο όλο παίζω ξέρω εγώ. Οι άλλοι παρακολουθούν το μάτς στα αρχίδια του γενικά.